Βεβαίως με την νομοθεσία το οποίο πρόκειται να καταργηθεί από την πρακτική, όπως θα ακολουθηθεί από την επιχειρηματική πρακτική. Για την πρώτο μπακ θεσμοθετήθηκε εθελούσια έξοδος. Και όσοι δεν θέλανε, μείνανε. Αυτοί όμως είναι υποπόληση, τράπεζα, όπως αναφέρει ο νόμος, σε 2 χρόνια ή maximum με άλλους 12 μήνες παράταση θα πρέπει να απολυθεί, αν βρεθεί αγοραστής, και τότε θα εξαρτηθεί τύπος. Όμως θέλω να πω το εξής. Δεν πάθανε τίποτα ή δεν φαίνεται να πάθανε τίποτα αυτές οι 2 τράπεζες. Κοιτάξτε όμως τις συνεταιριστικές. Οι συνεταιριστικές απολύθηκαν σήμερα. 180 άνθρωποι. Είναι πρόβα generale του τραπεζικού συστήματος. Είναι πρόβα generale, αν δεν γνωρίσει αντίδραση από το τραπεζικό συνεταιριστικό υπόλοιπο, για εμάς. Είμαστε έτοιμοι. Θα σας πω. Στη Λαμία δεν απήργησε κανένας από την τοπική απεργία που προκήρυξε η ΟΤΕ σε όλες τις τράπεζες, ούτε όσο συμπαράσταση στους απολυμμένους ή εντυνάμει απολυμμένους εντός ημερών. Συναδέλφοι, στη Μυτιλήνη κάτι έγινε γιατί είναι λίγο πιο πιστός ο κύκλος. Στην Αχαΐα, Μία είναι δικιά μας. ναι, εκτός από την αγροτική, συγγνώμη το ξέρω. Συγγνώμη, έχεις δίκιο. Συγγνώμη, εκτός από την αγροτική. Σε τι μπορούμε να στηριχτούμε μέχρι να ξαναστήσουμε το κίνημα μας. Κοιτάξτε, το ένα το ζήτημα είναι ότι έχουμε ένα ιδιωτικό χρέος 112 δισεκατομμυρίων σε απλούς ανθρώπους. Σχεδόν το σύνολό του είναι σε απλούς ανθρώπους, στεγαστικά καταναλωτικά δάνεια. Θέλουμε μερική ή ολική διαγραφή ανάλογα με τις ικανότητές τους. Έχει σημασία να το κάνουμε. Αφενός, γιατί από αναξιόχρεο δεν πρόκειται να εισπράξεις. Και αναρωτιέται κανείς γιατί BlackRock τους καταλογίζει κάτι και έρχεται και τους επανακεφαλοποιεί το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Στήριξης. Αυτούς πρέπει να τους πάρει σημάδι. Αλλά θα σας έλεγα και την επιχειρηματική κοινότητα, η οποία δεν είναι πολύ σπουδαία στην παραγωγική οικονομία της χώρας. Κατά 93% είναι κάτω από 8 εργαζόμενοι. Μόλις 0,4% των επιχειρήσεων στην Ελλάδα είναι άνω των 50 εργαζομένων. Αλλά μιλάμε για πολύ μικρές και στην καλύτερη περίπτωση μεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες γνωρίζουν ως τραπεζοϊφάλοι συζητάμε πια, ως συνάδελφοι, ότι μπαίνουν μέσα με υγιή σημερινά κριτήρια και δεν χρηματοδοτούνται, ας πούμε, παραδείγματος στην Eurobank που είμαι εγώ, παρά μονάχα με cash collateral. Δηλαδή με εγγύηση μετρητών. Δηλαδή σου λέει, θες να σε χρηματοδοτήσω. Φέρε μου τα μετρητά σου να στα γυρίσω πίσω με επιτόκιο. Είτε για κεφάλαιο κίνησης, είτε για πάγια, είτε για οτιδήποτε. Άρα τι έχουμε εδώ. Αυτό που έλεγε ο Αποστόλης είναι πολύ σημαντικό. Να δούμε τον κοινωνικό ρόλο που έτσι κι αλλιώς παίζει μια επιχείρηση, πολύ περισσότερο οι τράπεζες. Έχουμε τραπεζικό αποκλεισμό. Εάν αυτό καταρχήν μπορέσουμε να το καλλιεργήσουμε με όρους κοινωνικής συμμαχίας, αλληλεγγύης και συμπαράστασης με την κοινωνία, να είστε βέβαιοι ότι οι τραπεζοϊπάλληλοι πολύ πιο εύκολα θα υπερασπιστούν θέσεις εργασίας, εργασιακά δικαιώματα, μισθολογικές απολαύσεις. Κατάρριξη των τραπεζών μπορούμε να έχουμε. Πώς? Να τις καταργήσουμε, να τελειώνουμε. Έτσι να πάμε. Επειδή είσαι από την Κρήτη και κάνατε ανταλλακτική οικονομία και κάνουμε δεν μπορούμε, κυρία μου, θέλουμε τράπεζα. τράπεζα. Δεν θέλετε να τις καταργήσουμε. Θέλετε να τις έχουμε κοινωνικές τώρα. Τώρα θα θυμηθούμε τον κοινωνικό ρόλο των τραπεζών. Πόσα χρόνια μόνο για μόνους μιλούσαμε. Μόνο για μόνους μιλούσαμε και πάμε τραπεζικά. Τώρα θα το θυμηθούμε. Αργά, παιδιά. Πολύ αργά. Έτσι μου φαίνεται, ότι έχουμε χάσει το τρένο. Και εγώ συμφωνώντας δυστυχώς με τη Μαρκέλα, καταρχήν έχω χάσει την αίσθηση της πληροφορίας. Έχω ένα συναίσθημα πάρα πολύ ιδιότυπο, δεν ξέρω τι να νιώσω. Μου περιγράψατε μια ζωφερή πραγματικότητα που ήδη την ξέρω. Επίσης, κάνω προσπάθεια στη ζωή μου πολύ ταπεινά τον αξιακό μου κώδικα να τον έχω μαζί μου και στη δουλειά μου και στο σπίτι μου και στους φίλους μου κλπ. Αλλά νιώθω ότι με βγάζετε ήδη απ' έξω λέγοντάς μου από την αρχή ότι η Αγροτική Τράπεζα είναι έξω από το κίνημα, είναι έξω από τον κλάδο. Το είπε ο κ. Αναστασίου και με ένα ύφος που εμένα λίγο με ξένησε. Οπότε είμαι έξω από τον κλάδο ως Αγροτική Τράπεζα.
Είμαι χαμένη στην κοινωνική μου απομόνωση ως Αγροτική Τράπεζα. Ως τραπεζικός υπάλληλος έχω εχθρό όλη την κοινωνία γιατί βαράω τηλέφωνα και πλέον μου χρωστάς λεφτά. Κακομοίρη μου και αυτός με μισεί. Οπότε μου ζητάτε τώρα να περιμένω να απολυθώ. Το δέχομαι γιατί εγώ δεν είμαι καλύτερα από τον διπλανό μου που απολύθηκε. Όπως μπορεί να πάθω και εγώ καρκίνο όπως και ο διπλανός, και εγώ μπορεί να απολυθώ όπως και ο διπλανός. Και να περιμένω μετά ως απολυμένη να οργανώσω το κοινωνικό κίνημα. Αυτό εμένα δεν μου λέει τίποτα ως πληροφορία. Εμένα θα με ρωτήσουν αύριο 100 άνθρωποι που δεν είχαν το στένος, την όρεξη να είναι εδώ. Μας αγαπάνε όμως και μας σέβονται. Να τους πω τι είπαμε. Και δεν ξέρω τι να τους πω. Δεν ξέρω τι να πω σε αυτούς τους ανθρώπους που ντράπηκαν, που φοβήθηκαν να βγουν στη συσπήρωση. Αλλά που μας εκτιμούν με έναν τρόπο. Τι να τους πω τι είπαμε απόψε εδώ πέρα. Σε ένα κράτος πελατειακό που από το 1834 οι μόνο οι πελατειακές σχέσεις δουλεύουν, παραμονή της απόλυσής του, να τους πω να κάνουμε το κίνημα, να απλωθεί και να κάνουμε κοινωνία πολιτών. Μα το ξέρουμε αυτό. Δεν νοιάστηκε κανείς για το μισθό μου όταν ήταν 900 ευρώ ως χαμηλό μισθή στην Αγροτική Τράπεζα από αυτούς που παίρνανε 2.000. Δεν νοιαστεί η υπόλοιπη κοινωνία για το αν θα απολυθώ σήμερα. Στον ίδιο χώρο που είμαστε, εγώ θα απεργήσω να απολύσουν τη δίκη. Η δίκη θα απεργήσει να απολύσουν εμένα. Ποιο είναι το κριτήριο με το οποίο θα με απολύσουν. Εγώ αυτά θέλω να μου πει κάποιος. Και να ησυχάσω. Να πω, μη μασάς, έτσι κι αλλιώς θα απολυθείς, αλλά μέχρι τότε έχεις 5 περιθώρια. Και να σας πω και κάτι, εμένα δεν με νοιάζει προσωπικά, έχω το κουφάρι μου. Δεν είμαι μάνα, δεν έχω σπίτι, δεν έχω αμάξι, δεν έχω τίποτα. Είμαι σε καλύτερη μοίρα από πολλούς εδώ. Γιατί ήμουν απάντα στο τίποτα. Αλλά αυτό δεν είναι λόγος για να φύγω ευχαριστημένη από εδώ. Φεύγω με άγνοια και με φόβο και με θυμό. Και σας το λέω με μεγάλο σεβασμό, σαν να μιλάω σε δικούς μου ανθρώπους. Αυτά. Συναδέλφοι, αν μου επιτρέψει το εξής. Να σου πω γιατί είπα ότι η ΑΤΕ είναι εκτός κλάδου. Ναι. Δεν ξέρω. Είναι ένα θέμα το οποίο δημιουργήθηκε από την πρώτη νομοθετική ρύθμιση της μείωσης του μισθού και από τη δεύτερη. Το καταλάβουμε. Ας υποθέσουμε ότι η συνδικαλιστική εκπροσώπηση που έχουμε και έχετε, τόσο σε πρωτοβάθμιο όσο και σε δευτεροβάθμιο επίπεδο, αποφασίζουμε ότι πάμε για κλαδική σύμβαση. Αν είναι εξαιρετικά αγωνιστική αυτή η εκπροσώπηση του κλάδου, μπορεί να πει πάμε να ζητήσουμε και αυξήσεις. Αν είναι ρεαλιστική, πάμε να κρατήσουμε, ξέρω εγώ, αυτό που έχουμε. Αν είναι ο λίγο ενδοτική, πάμε να χάσουμε κάτι, πας και κρατήσουμε τίποτα. Ρωτάω, εσείς που εντάσσεστε κατά τη γνώμη σας, συνάδελφοι. Εμείς τότε περιγράφουμε μια πραγματικότητα. Ναι. Μπορεί να σε θυμώνει, μπορεί να σε απογοητεύει, ελπίζω να σε κάνει περισσότερο να αντιδράσεις. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Εμείς λοιπόν, για να πάμε να κάνουμε κλαδική σύμβαση, θα πρέπει να πούμε το εξής. Για να συμπεριληφθείτε στον κλάδο. Για να καταλάβετε τι ζημιά έχει γίνει στην αγροτική τώρα. Θα πρέπει να πούμε στην εκπροσώπηση των εργοδοτών, από μηδενική βάση αγροτική, επιστρέψτε ό,τι χρωστάτε και αρχίζουμε τη συζήτηση. Λοιπόν, ακούστε. Είναι Spielberg, Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, δύο πράγματα θα συμβούν. Ή θα αλλάξει και η πολιτική όρη, αλλά και η συνδικαλιστική μας εκπροσώπηση. Να σας πω τι είπε ο Αμούτσιας στη συζήτηση που είχατε για τα στοιχεία που ζήτησε την τελευταία φορά στο Υπουργείο Οικονομικών για τα επιδόματά σας. Ανησυχήσατε ως σώμα, ως εργαζόμενοι στην αγροτική. Και είπε και πρότεινε ο Μέγας Πρόεδρός σας στην εκτελεστική γραμματεία της ΟΤΕ να πάμε να ρωτήσουμε τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Οικονομικών, ο οποίος είχε ερωτηθεί την προηγούμενη φορά αν θα αφορά η μείωση των μισθών σας εσάς, τους είχε διαψεύσει ο άνθρωπος, αλλά μείωση μισθών έγινε. Και η συνδικαλιστική του πρόταση περιορίστηκε στο να πάμε να ρωτήσουμε τον ίδιο αναξιόπιστο υπηρεσιακό παράγοντα, όχι είναι πολιτικός παράγοντας ο Γενικός Γραμματέας, τον ίδιο πολιτικό, αναξιόπιστο όμως παράγοντα, με αυτό το συνδικαλιστικό κίνημα, με τους συσχετισμούς που έχει, με αυτή την πολιτική εκπροσώπηση που έχουμε, κοιτάξτε να δείτε. Μπορεί ο καθένας να θέλει και να πρέπει να περάσει ίσως και ένα μήνυμα αισιοδοξία. Θα το κάνει με τη σμάτη. Ή θα τα αλλάξουμε αυτά, ή δεν γίνεται.
Επομένως, είναι σε μια περίπου μια αναστρέψιμη κατάσταση. Δεν είπα εγώ αυτό. Παρεκτός, ο κοινωνικός ιστός να δυναμώσει, η αλληλεγγύη. Αυτά ωραία. Εγώ συμφωνώ. Να ρωτήσουμε κάτι. Τι να διαπραγματευτούμε όταν έχει γίνει νόμος του κράτους και λέει ότι ο μισθός που θα παίρνουν όλοι, είτε πρόκειται για υπαλλήλους αγροτικής, είτε για δημοσίου, είτε για ιδιωτικού τομέα, θα είναι ο βασικός, το επίδομα γάμου. Λοιπόν, τι να διαπραγματευτούμε. Αυτό το έχουν κάνει νόμος του κράτους. Να τον ακυρώσουμε τον νόμο. Και σε μια κοινωνία, συγγνώμη, με περιβάλλον και τέτοιο κανιβαλιστικό. Έτσι δηλαδή, διότι όταν βγαίνουν οι νοσηλευτές που αναφέρατε στον δρόμο, λένε για πώς το λένε, οι εκπαιδευτικοί, γιατί να μην, όχι, να μην πάρουν αυτοί, γιατί δεν θα πάρουμε εμείς. Μιλάμε για ένα κανιβαλιστικό γεγονός. Όταν έρχεται μπροστά στο ταμείο ο ένας και του λέει ο άλλος πόσο πήρες εσύ σύνταξη και λέει εγώ με του δημοσίου και πήρα 1000 και είναι έτοιμος να τον πλακώσει στην είσοδο, γιατί ήταν χτίστης ο άνθρωπος και έπαιρνε 500 και 300. Σε αυτό το κανιβαλιστικό περιβάλλον που είχαμε τώρα, πείτε μου πώς θα κάνουμε το κοινωνικό αυτό, τη συνοχή και πρόσωπο και αγώνα που θέλουμε. Πριν συνεχίσει τις απαντήσεις σε ερωτήσεις, γιατί βλέπω ότι πάμε στην καρδιά του προβλήματος, σιγά σιγά, θα ήθελα να πω μισή κουβεντούλα, σαν συμμέτοχος στη συζήτηση μας σήμερα. Όχι, γιατί είναι ευκαιρία να μιλήσουν όλοι, να πούν σκέψεις και να απαντήσουν και τα παιδιά. Το δίλημμα που αντιμετωπίζουμε τα τελευταία 2 χρόνια, και ο Μπάπης και εγώ, ενώ σαν δέκτες των τηλεφωνημάτων των συναδέλφων, είναι πολύ καλά κάνετε και μας ενημερώνετε, δώστε μας και μια ευχάριστη είδηση. Αυτό είναι. Το έχω ακούσει από πάρα πολλούς συνάδελφους και ο Μπάπης και όλοι οι άλλοι νομίζω το έχετε ακούσει ή συζητώντας στα γραφεία μεταξύ μας. Η ευχάριστη είδηση θα είναι ότι και ο Διπλανός θα είναι το κεφάλι Προσέξτε, δεν θα είναι καλύτερα. Εγώ, σαν στάση ζωής, δεν θα ήθελα να κανιβαλίσω. Όπως δεν κοίταγα με μίσος έναν που παίρνε παραπάνω από μένα τις καλές προηγούμενες εποχές, έτσι δεν θα το κάνω και τώρα. Όμως προσέξτε να δείτε, και στα πλαίσια αυτά είναι και αυτή η κουβέντα εδώ. Υπάρχει αντίληψη των κυρίαρχων συνδικαλιστικών παρατάξεων, για να μιλήσουμε για τον χώρο μας, που λέει τι κάνει ο πρόεδρος και άλλοι, είναι έτσι, είναι αυτά, το περίμενε κανείς ότι θα πάθουμε αυτά τα πράγματα, καθίστε ήσυχοι, μην πάθουμε και χειρότερα. Λέω την κεντρική ιδέα. Η δικιά μας η άποψη είναι, το πιστεύω ακράδαντα. Δεν το λέω για να το πω ή γιατί έτσι πρέπει να πω, για να διαφοροποιηθώ. Το πιστεύω ακράδαντα. Και νομίζω ότι οι περισσότεροι έτσι σκεφτόμαστε, για να βάλουμε σε μια ρότα θετική τη σημερινή μας συγκέντρωση. Ακόμα και σε αυτές τις πολύ άσχημες συνθήκες, που εμείς τουλάχιστον μιας ηλικίας από 30 μέχρι 55 δεν τις είχαμε βιώσει. Ζούσαμε σε μια αγορά εργασίας και σε μια χώρα, κούτσου, υπήρχε μια βελτίωση. Ακόμα όμως και σε αυτές τις συνθήκες που βιώνουμε τα τελευταία 2-3 χρόνια, θα μπορούσαν τα πράγματα να είναι πολύ καλύτερα, αμυντικά. Με αναχώματα, με μικρές νίκες, με μικρές. Εάν το δικό μας στρατόπεδο των εργαζόμενων είχε άλλη εκπροσώπηση, άλλη σύνθεση, άλλη διάθεση. Ποια είναι η διαφοροποίησή μας από τους άλλους? Ότι ναι μεν τα πράγματα είναι έτσι, ναι μεν ας πούμε τα σχέδια, τα εργασιακά είναι αυτά που είπε ο Αποστόλης, ναι μεν τα σχέδια για την αγροτική μπορεί να είναι έτσι ή περίπου έτσι για την αγροτική, γιατί υπάρχει μια ιδεολογική αιμονή της Τρόικας, όχι κρατικές τράπεζες από όπου πέρασε το δούνο του, όμως τίποτα δεν είναι τελειωμένο και όλα είναι μαχητά. Αρκεί η πλήση εγκεφάλου της κρατούσας κατάστασης και των ΜΜΕ, που δυστυχώς στην εποχή μας παίζουν έναν καθοριστικότατο ρόλο, αρκεί να μην αποδεχτούμε εμείς αυτό που λένε αυτοί μονόδρομοι. Δεν μπορώ να σας το εξειδικεύσω περισσότερο, αν μπορούσα θα το έκανα, δεν το κράταγα μυστικό για μένα. Ξεκινάει από τον καθένα από εμάς και βρίσκει μια συγκλίνουσα πορεία στις διάφορες συλλογικές μας απόσεις. Αν αύριο δηλαδή η συνέλευση πει ότι είναι ανεπαρκής η αντίδρασή μας, αφήνω τι έκανε η ΟΤΟΕ. Έχω την αίσθηση ότι ο Αμμούτζιας τη χρησιμοποιεί και σαν προκάλυψη της δικής του ανεπάρκειας. Αν πει λοιπόν αύριο η συνέλευσή μας ότι αυτά που κάνατε μέχρι τώρα, αγαπητοί μας συνάδελφοι εκπρόσωποι, είναι ανεπαρκή στα δεδομένα πλαίσια, όχι αν είχαμε τα τουφέκια και είμαστε στο βουνό, θα έχει κάνει το πρώτο βήμα για την αναστροφή της πορείας, τουλάχιστον στο δικαστικό κινήματος στην αγροτική.
Και με αυτά δίνω το λόγο, αν υπάρχουν κάποιες απαντήσεις, αλλιώς έχουν σηκωθεί κάποια χέρια πιο κάτω. Η Άσο. Ωραία. Η Άσο. Αυτό που ο συνάδελφος για να βρίσκονται στο μυαλό μου τώρα, ότι η ΑΤΕ είναι εκτός κλάδου, θα διαφωνήσει τα υπόλοιπα σε κάποια σημεία που είστε υπουργός. Κατά μία η ΑΤΕ ήταν εκτός κλάδου τα προηγούμενα χρόνια. Εγώ ήταν στην τράπεζα 2 χρόνια, αλλά παίρνοντας από την αρχή στην αποδικέρα του, θα μας έχει καταλάβει ένα κλίμα ότι δεν ενδιαφέρει πολύ τον συνάδελφο ότι στη Γιώργα μου δουλεύει δεκάρο. Ότι δεν είναι πολύ τον συνάδελφο αν δουλεύει στην Εφοντάτα, στην Εφοκάτα κτλ. Αλλά εμείς δημόσια τράπεζα είμαστε. Δηλαδή, ποτέ δεν ήξερα μια αλληλεγγύη αρκετή όσο έπρεπε όταν είναι γεγονός στις τράπεζες που δουλεύουν από μέσα τη ΣΑΙΚΑ και όλα αυτά. Κατά μία είναι λοιπόν, θεωρήσαμε και στον εαυτό μας είναι εκτός σε αυτή τη στιγμή. Αυτά που έπαιζε ο Καψάρης είναι πολύ σημαντικά, το οποίο παραδείγματος τα γνωρίζουμε, ας πούμε, όχι σε όλη την έκταση από όλα τα ακραία σενάρια. Εγώ έχω προσωπικό πράγμα από φίλους μου τις προάλλες που δέχτηκε τον εαυτό του να απολυθεί για να μπορεί να παίρνει το μήνυμα ανεργίας για να παρατηρήσει την κουσκούση που έγινε. Έχουμε φτάσει. Είναι και σημεία, ας πούμε. Δηλαδή, εικόνες ζωικής καταστροφής. Και τι κάνουμε, αυτό που πραγματικά ο Καψάρης είναι σημαντικό. Πώς βλέπουμε τον εαυτό μας στο κοινωνικό κάδρο, τι συμμαχίες κάνουμε κτλ. Παράδειγμα, ας πούμε, πάει για κλείσιμο η συνεταιριστική κοινωνική συνέντευξη του Βελβεδού στην Κοζάνη. Εκεί τι κάνει, ας πούμε. Ξέρω, πάει με τον Μπάμπη σε εκείνο το κατάστημα πριν ένα χρόνο. Μας έλεγαν εκεί το προσωπικό ότι 3 είναι οι συνεταιρισμοί που έχουν όλη την περιοχή ζωντανή, δεν τους χρηματοδοτούμε καθόλου. Άμα δεν πάμε με αυτούς τους ανθρώπους, τον άνθρωπο που τρώει τα σκουπίδια, που παίρνει ήδη 500 ευρώ, το άνοιγμα που παίρνει ήδη 1000 ευρώ, πάω στα 700, δεν θα τον νιάξει καθόλου. Και καλά θα κάνουμε να μην τον νιάξει. Θα πει για ποιο λόγο έχει υπάρξει αυτή η τράπεζα. Μόνο έτσι. Τώρα από εκεί και πέρα, τι μπορεί να κάνει αγροτική. Γενικά οι κοινωνικές συμμαχίες είναι το σημαντικό. Από πολύ μικρά παραδείγματα. Στον Βόλο, α πούμε, ακόμη και το κοινωνικό ιατρό που κάναμε, έχει μια λύση, α πούμε. Το κοινωνικό ιατρό που κάναμε στον Βόλο έχει μια λύση, το κοινωνικό φαρμακείο, το στέκι μεταναστών. Όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά σε μια άλλη έκταση τραπεζική μπορεί να γίνει, α πούμε. Τι άλλο, αυτό που το συνάδελφο, γενικά ότι είναι θέμα πολιτικών σχετισμών, κυρίως φυσικά είναι. Αλλά διαφορώ ότι είναι συνέχεια ότι δεν είναι πολιτικό επικείμενο στο μεταξύ. Αν και είναι σημαντικό πολιτικό επικείμενο, αν το πιστεύω μπορεί και να μην είναι, όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Δηλαδή, με τόσα χρόνια μπορούσα να βρω στον ρόλο του κινηματογράφου. Και ότι αυτά γίνονται τώρα δεν είναι μόνο λογοκρίσεις. Βρίσκουν τι τα κάνουν. Ότι γιατί οι συσχετισμοί υπήρχαν πολιτικοί δράγμα και το 1980 και 90. Δεν τα κάναν τότε. Υπήρχε μια πλήρης απαξίωση του συνταγματικού κινήματος και μα κολοέκασε, μπορούμε να πούμε έτσι. Απασίστα στην ατομικότητα, στην βιβλιοτέλεια, στο γλύψιμο, στη μη συλλογική εκπροσώπηση. Εμένα δεν μου αρχίσει πίσω να πάρει 5 εκλογές και από εκεί πέρα τίποτα. Θα τον έχω αύριο 3.000 παλιούς συνήθους αθλητικής. Ο κόσμος έμαθε έτσι. Αυτό είναι το απόσπασμα που μπορεί να σπάσει. Είναι τόσο απλό και τόσο δύσκολο ταυτόχρονα. Σχετικά με την ΟΤΟΕ, όλα αυτά τα πράγματα για να γίνουν, να τα κάνει η ΟΤΟΕ από την ηγεσία, προφανώς και όχι. Πρέπει να ξαναξεκινήσουμε από τη βάση. Στο Βόλο, ας πούμε, υπάρχει μια πρωτοβουλία, έγιναν ήδη 3 συναντήσεις. Στην πρώτη συνάντηση ήμασταν 10 άτομα, μετά γίναμε 15, μετά γίναμε 25. Να το ξανακάνουμε το Πάσχα. Πάμε να βιώσουμε τη θέση των υπαλλήλων. Απλά για να υπάρχει ένα χώρο εκεί πέρα ήδη, από την ΟΤΟΕ έχει κοπεί χρηματοδότηση, δεν υπάρχουν χρήματα πλέον. Πρέπει να βάλουμε κάτω καλύτερα ο καθένας από μόνοι μας, να ξαναναβιώσει ο χώρος, να μπορούν να γίνονται πολιτικές εκδηλώσεις, πολιτικές συζητήσεις. Παιδικά πάρτε ακόμα που είναι σαν να πρέπει να πάρει πολιτικά από ένα παιδικό σταθμό. Και αυτό το πράγμα μπορεί να σε κοντά σε νέες κινητοποιήσεις. Μαγικοί τρόποι φυσικά δεν υπάρχουν. Είναι τόσο μικρό όσο δύσκολο όσο φαίνονται, αλλά συμφωνώ με τον Αποστόλη όλο στη δευτερολογία σου. Και θυμάμαι και σε μια συνέντευξη πέρυσι και πριν μαζί στο Μαΐδης, που είχε μέσα παράδειγμα. Να δούμε και πώς κατατήσαμε. Το δεκαετία 80, η γενιά του πατέρα μου έλεγε: κοιτάξτε, δεν τραπεζοί υπάλληλοι. Έχουν αρχίδια αυτοί οι άνθρωποι. Πιο ωραίο είναι 45 μέρες απεργία και κερδίσουν. Αυτός ο κόσμος, πώς κατάτσε έτσι τόσο, πώς παθητικός. Και υπάρχουν και συνάδελφοι. Στο Βόλο, ας πούμε, έγινε το κόμμα του 2 χρόνια. Και για απολύσεις τα βάλαμε ολόκληρο με Κιλινέο. Τα βάλαμε ολόκληρο με Κιλινέο. Και ανακλήθηκαν οι απολύσεις. Δεν τους ξανά πήρε πίσω. Αλλά επειδή τα σπαθητέματα κερδίθηκαν, αυτοί οι άνθρωποι πηγαίνουν στη δουλειά τους. Και έχουν κάνει κάποιο μισθό τους, σαν να μιλούν κανονικά. Γι' αυτό όμως όλη η πόλη του Βόλου, η ΜΕΤΚΑ, ξαρρύθηκε. Εξηγήσει πριν για μέρες στη Φιλάδια, λέει ότι αυτό το εργοστάσιο αφορά όλη την πόλη. Και έχουμε δύναμη. Αν δεν έχουν δύναμη οι τραπεζοϊπάλληλοι, οι 60 τραπεζοϊπάλληλοι σε ένα κλάδο που ελέγχει το χρήμα, ελέγχει την οικονομία, ποιος έχει μια κλαδική να κάνουμε 5 μέρες, παραλύει η οικονομία. Ποιος το κάνει αυτό το πράγμα. Η κοπέλα που δουλεύει οι πολίτες στο ΦΟΚΑ.
Πιστεύω ότι την Αγροτική Τράπεζα την τελευταία χρόνια και η ΟΤΕ την έχει πουλήσει, την έχει βγάλει απ' έξω. Εκτός από το συνδικαλιστή, δεν πάλεψε για την Αγροτική, έχει φανεί εδώ και 2 χρόνια ότι βγαίνει έξω η Αγροτική. Και κήρυξε μια απεργία και μια διαμαρτυρία στον Υπουργό Οικονομικών για την Αγροτική και τελείωσε. Λοιπόν, μια και μιλάμε για τραπεζοϊπάλληλοι και θέλουμε να ενταχθούμε σαν τραπεζοϊπάλληλοι. Πιστεύω ότι η ιστορία της αγροτικής, σαν τραπεζοϊπάλληλοι και πρώτα δεν δουλεύαμε. Και το συνδικαλιστικό μας σύστημα, η εκπροσώπηση μας, όχι σύστημα, η δικιά μας εκπροσώπηση, όταν μιλούσαμε γιατί χορηγούνται τα δάνεια ή πώς μπαίνουν τα δάνεια, δεν μιλούσε στον εργοδότη μας να τον πει βάλε κριτήρια πουθενά. Έλεγε ο εκπρόσωπός μας, εγώ δεν τον κρίνω τον εργοδότη. Αν θυμάστε και την ανασυγκρότηση που έκανε, χρόνια, λεφτά, τι έγιναν αυτά. Άρα έχουμε και εμείς ευθύνη. Και εμείς είχαμε επιτυχία. Σαν υπάλληλοι κιόλας, το λέω απλά. Δεν δίναμε δάνεια, δεν εγκρίναμε. Βάζαμε καμιά έσταση πουθενά. Πήγε κανένας προβληματισμός ποτέ. Και πάνω για να δούμε το αύριο, πρέπει να δούμε το χτες. Διαφωνώ όσον αφορά το κριτήριο που λέτε ότι δεν με ενδιαφέρει ο μισθός που παίρνει ο άλλος. Σήμερα μας ενδιαφέρει όλους. Ή θα βάλουμε κριτήρια πώς θα αμείβεται, με τι προσόντα, όλοι. Με συγχωρείτε, αυτό μας έφαγε. Κάποτε λέγαμε δεν με ενδιαφέρει από τη τσέπη σου τις επιδοτήσεις. Δεν με ενδιαφέρει από τη τσέπη σου τις παίρνει, μην μιλάς. Ήρθε σήμερα η εποχή που τις πληρώνω. Μου τις ζητάνε. Που τις πήρε παράνομα. Άρα το πώς θα αμοιφθούν αν περισσότερα ή λιγότερα, αυτοί που έχουν περισσότερα προσόντα και καλύτερες συνθήκες να αμοιφθούν. Με γάτους, με χαρά τους. Αλλά έχουμε κρίση όλοι πλέον. Γιατί απόδειξε η ιστορία ότι τα παίρνουμε πίσω. Πιστεύω όμως σαν Αγροτική Τράπεζα δεν βάλαμε όρους, η ίδια η δικιά μας εκπροσώπηση στην εργοδοσία, είτε λέγονταν ο Γιάκος, είτε λέγεται τώρα, είτε λέγεται πριν, δεν βάλαμε όρια και κανόνες, που τη ζητήσαμε το λόγο τι κάνει. Και σήμερα, επιτόκια δεν δίνουμε. Μας λένε ότι δεν βγαίνουμε. Οι συνδικαλιστές μας, η εκπροσώπησή μας, το έχει τσεκαρισμένο, μας φεύγουνε, πάνε αλλού. Δηλαδή μας λέει κρατήστε τα επιτόκια, κάτι απλό ρε παιδιά, τι τράπεζα λέμε, μας φεύγουν όλοι. Και μας λένε όλοι, δεν μπορούμε. Ποιος το αποφάσισε, ορίστε, το έχετε τσεκάρει, το έχετε δει. Είναι σωστός ο κύριος διοικητής που παίρνει αυτή την απόφαση, έχει σκοπιμότητες που το κάνει. Πώς δηλαδή τα λένε τα πράγματα να μιλάμε σαν τραπεζοϊπάλληλοι. Λέμε η Αμερική. Τι ήταν η Αμερική, φούσια τα στεγαστικά. Γιατί εμείς δεν τα κάναμε, δεν τα ξέραμε. Δεν ήμασταν κι εμείς. Εγώ έχω κάνει άπειρα, ρε παιδιά, σας το λέω, δεν κρύβουμε. Αν δεν έχετε κάνει εσείς, αν δεν έχετε ακολουθήσει την εργοδοσία, με γεια σας με χαρά. Εγώ στους κανόνες της εργοδοσίας συμπεριφέρθηκα υπαλληλικά. Δεν είχα όμως αντίδραση, πιστεύω, το έχω ξαναβάλει και άκουσα την απόφαση πριν από χρόνια από τα προεδρία μας ότι εγώ δεν του κρίνω τον εργοδότη για τις αποφάσεις του επιχειρηματικές. Έτσι έχει τοποθετηθεί. Έτσι δεν έχει τοποθετηθεί την απάτη, τώρα το ξέρουμε. Λοιπόν, όλα πάνω από τις καταθέσεις. Τα άτοκα τα δάνεια τα ξαναέδωσε. Ποια είναι η αντίδραση μας? Δεν είναι εις βάρος μας. Τι πήρε δηλαδή το σύλλογός μας στον κύριο Σαχινίδη για τα άτοκα που υπέγραψε την εγγύηση του δημοσίου? Για να μας ξαναδώσει τα ομόλογα που δίναμε 2%. Κάναμε και χαιρόμασταν όλοι κάποτε που ήμασταν η τράπεζα που πρημοδοτούσε τον αγροτικό τομέα, τη λανθάνουσα ελληνική ανάπτυξη. Μας έδωσε ομόλογα το ελληνικό δημόσιο επί χρόνια. Λοιπόν, τα ομόλογα είναι το κούρημα το σημερινό. Πού είμαστε τώρα, ρε παιδιά? Χαιρόμασταν όμως κάποτε να δούμε δηλαδή τα πράγματα πως έχουν. Όπως επίσης και για τα πανωτόκια με τις διαγραφές. Χαρήκαμε, έλα διάγραψη λέγαμε κι εμείς. Κρίμα ρε ο καημένος. Κρίμα ο ΕΣ, έπαιρνε τις κουρσάρες και τις ιστορίες και εμείς διαγράφαμε τα πανωτόκια που μας έδωσε τώρα το δημόσιο τα αυτά και μας τα κουρεύει σήμερα. Και μας διαλύει γιατί είμαστε λέει προβληματικοί. Γιατί εμείς δεν δουλεύαμε 8 ώρες όπως δουλεύει ο συνάδελφος της Εθνικής. Και να πω και κάτι δηλαδή και για την ΟΤΟΕ. Το έχω πει και στη Λάρισα που έχετε περιφερειακή. Έχετε και ευθύνη, το είπα πιο μπροστά, πριν από ένα χρόνο, 1,5, μην λέτε ότι τώρα τα λέω. Διότι όταν τα μπακάκιδες, οι προηγούμενοι της Εθνικής, δίναν από κάτω τα μπόνους και τα μίζος, μας τα δίνει και εμάς ο Μιλιάκος, κανένας δεν μίλησε. Συνάδελφος είναι, άσυ, να πάρει συνάδελφος. Ίσως έχουμε πάρει και εμείς, δεν ξέρω, ερώτημα. Όταν όμως αυτά μαθαίνονται και όταν παίρνουν οι συνάδελφοι αυτοί με τους 1002 τρόπους,
Πώς να έχουμε συνοχή στο συνδικαλιστικό κίνημα? Γιατί να έρθουν να παλέψουν μαζί σου? Για να ξαναπάρεις αύριο μεθαύριο τα 7.000 πόνους στο λογαριασμό που δεν έπαιρνε είδηση κανένας? Αυτά δεν τα κατήγγειλε ούτε η ΟΤΕ ούτε κανένας. Τους υπάλληλοι είναι. Δεν θα πάνε κόντρα στους υπαλλήλους. Με ποια ηθική όμως, με ποιο ερέθισμα? Αυτά που κάναμε, αυτά μας επιστρέφουν. Όπως εμείς δεν είχαμε ηθικούς κανόνες και αξίες στην αντιμετώπιση των φαινομένων, αυτά μας γυρνάνε. Κοπήσατε, λέει, έχετε προβλήματα, σας κόψουμε, θα σας κάνουμε. Οι υπεύθυνοι. Λοιπόν, ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Συνάδελφε, κάνε μου τη χάρη. Συνάδελφε, κάνε μου τη χάρη. Έτος μου ρωτήκας 33 χρόνια υπηρεσία. Κάνε μου τη χάρη να ακούσεις μία κουβέντα. Εάν είχες ένα οποιοδήποτε βουλευτή από το κοινοβούλιο, θα του έλεγες εσείς στη Βουλή κάνετε έτσι? Δεν γνωρίζεις ότι όπως το σύλλογό σου και στην ΟΤΟΕ συντίθεται πλειοψηφίες και μειοψηφίες που έχουν αντιδράσει ή έχουν συνενέσει? Εντάξει. Όχι εσείς η ΟΤΟΕ λοιπόν. Με συγχωρείτε. Δεν εκπροσωπώ την ΟΤΟΕ, εκπροσωπώ το αυτόνομο δίκτυο. Είμαι μέλος της εκτελεστικής γραμματείας της ΟΤΟΕ. Συνεργάζομαι με τους συστήματες. Δεν ήταν πρακτικές της ΟΤΟΕ. Δεν τη χρεώνεται, λέει. Εντάξει, δεν μιλάω προσωπικά σαν πρόσωπο. Μιλάμε και το ίδιο χρώμα που καμία σου. Δεν μιλάω. Μιλάω σαν κατανοητό. Λοιπόν, ο επόμενος, ποιος θέλει να πει? Ναι, ερωτήσεις άλλες. Εγώ δεν πήρα μια απάντηση αναφορικά με το τι θα διεκδικήσουμε τη στιγμή που είναι ένας νόμος του κράτους η καθιέρωση των μισθών. Λοιπόν, να ρωτήσω καταρχήν πρώτον. Αυτό που έχω καταλάβει στο μνημόνιο, οι κλαδικές συμβάσεις δεν έχουν καμία αξία. Οι κλαδικές συμβάσεις δεν έχουν καμία αξία. Αυτό δεν είναι πάτωμα στα υπηρεσιακές. Δηλαδή, υπογράψει και υπογράψει ότι όχι η ΟΤΟΕ κλαδική δεν εξασφαλίζει σχεδόν τίποτα. Μπορούμε εμείς να έχουμε υπηρεσιακή πολύ χειρότερη ή και καλύτερη. Άρα λοιπόν η ΟΤΟΕ πλέον όταν δεν μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα να διασφαλίσει κάτι, τι ρόλο ύπαρξη έχει? Πρώτη ερώτηση. Δεύτερο, που λέμε για την κοινωνία. Για να είμαστε πρακτικοί, α πούμε, έρχονται στο κατάστημα οι πελάτες, τα κοιτώκια αυξάνουν 1% το χρόνο από τη δίκηση Πανταλάκη. Βλέπω το ΒΕΚ 7, 8, 10, του κάνουμε ρυθμίσεις που του ξετινάζουν. Πώ δεν νιώθουν αλληλεγγύη μαζί μας? Εγώ πιο πολύ δέκτης παραπώνων πελατών ότι του κάνουμε ρυθμίσεις που δεν ακόνουν. Δηλαδή η αλληλεγγύη πώς θα εκφράσει στην πράξη? Ή θα πρέπει να παραβιάσουμε, του κάνουμε βάλει στην τράπεζα. Και να του πω ότι μην κάνετε ρυθμίσεις που σας πάνε ακόμη πιο βαθιά στην καταστροφή σας. Γιατί αυτό γίνεται στην ουσία. Του ρυθμίζουμε, μεταθέτουμε το χρέος για πολύ χειρότερα σε αυτό το χρονικό διάστημα. Δεν είναι τώρα φρύγα αυτό που πριν τώρα σκέφτηκα κάτι. Πώς ότι εμένα δεν με να πάρει κάποιο περισσότερο κτλ. Οπότε στο μυαλό μου συμπεριφορά δεν είναι δικτύου. Παίρνουν λοιπόν τηλέφωνο στο κατάστημα και κάνουν παράπονα. Γιατί κάνει καταθέσεις. Του λέω και όσο τηλέφωνο του συναδέλφου είναι όντως περίεργο. Δεν πρέπει να κάνουμε καταθέσεις όταν πάει τόσο καλά η οικονομία, είναι παράλογο. Δηλαδή λένε και μαλακίες. Βάλουν στόχο να αυξηθούν οι καταθέσεις, να μειωθούν οι επισφάλειες και δεν είναι φαβορ. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δεν δουλεύουν, δεν ξέρουν τι μέσα του πασόκ και έχουν πάρει θέσεις, ξεπώνουν τι κάνουν επιδοματάκια με σίγουρος. Λοιπόν, πώς νιώθουν μεταξύ μας αλληλεγγύη? Δηλαδή, εδώ πέρα έχουμε βροχή φωτολογικών μεταθέσεων προαγωγών, είχα στο πούσουλα, ας πούμε. Πριν στο κατάστημα κάποιος πήρε προαγωγή σε υποτιθετή και μετά έφυγε σύνταξη σε ένα μήνα για να πάρει πιο μεγάλο μισθό. Δηλαδή έχουμε ένα κάρο φαινόμενα που διαστρώνουν μεταξύ μας την αλληλεγγύη. Πριν πάμε στις άλλες τράπεζες να δούμε και κάτι άλλο γενικότερα. Ο κ. Σαμούδιας, ξέρω μέσα του ΣΟΥ. Έχει ρωτήσει να πατάξει τι ψηφί, πώς λογοδοτεί. Έχω την εντύπωση έχει ποτέ εκφράσει μια γνώμη στα αυτά που αυτή η διοίκηση. Γιατί προφανώς είναι συνυπεύθυνος. Βέβαια, δεν είναι και άλλες παρατάξεις αντίπολες, δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε, αλλά στην ουσία. Ναι. Υπάρχει κάποιος άλλος για να τα μαζεύουμε, επειδή πρέπει να παραδώσουμε και την ΕΡ. Αν πρέπει να μιλήσω 2 λεπτάκια. Επειδή ο συνάδελφος Μπουτσούκας έβαλε μια διάσταση που ήταν λίγο αποκλίνουσα από την δική μας συζήτηση, θα ήθελα να διευκρινίσουμε λίγα πράγματα. Για πρώτα, δεν είμαστε εμείς στην πλειοψηφία μας τουλάχιστον υπέρ της άποψης που όλοι μαζί τα φάγαμε. Έτσι, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Δεν πιστεύουμε. Δεν συμμετείχαμε. Εμείς σαν παράταξη κρίναμε όλα εκείνα τα πράγματα που είπε ο συνάδελφος. Σαφώς και υπάρχουν ευθύνες συναδέλφων. Σαφώς όπως παίζεται το παιχνίδι μέσα σε τούτο το κράτος της διαπλοκής, συμμετείχαν πολλοί άνθρωποι σε όλα τα επίπεδα. Σαν παράταξη είχαμε πολύ καθαρές θέσεις. Είχαμε κατακρίνει, είχαμε επικρίνει όλα αυτά τα πράγματα που ανέφερε ο συνάδελφος. Και για τις ρυθμίσεις που γίνανε και για το έχουμε βγάλει ανακοινώσεις, τις έχουμε γράψει, έχουμε εφημερίδες από χρόνια τυπώσεις συνάδελφοι και είναι γνωστά τα κείμενά μας.
Σήμερα θεωρούμε ότι δικαιωνόμαστε. Με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, θεωρούμε ότι δικαιωνόμαστε πια. Και ότι σαφώς θα πρέπει να τα δούνε όλος ο κόσμος και οι αντίπαλοι μας στο συνδικαλιστικό επίπεδο να το δούνε ότι εμείς είχαμε το δίκιο που φωνάζαμε τόσα χρόνια. Δυστυχώς οι άλλοι συνεχίζουν να παίζουν ακόμη το ίδιο παιχνίδι. Σήμερα, μέσα εδώ σε αυτή την κρίση, η διαπλοκή μέσα στην Αγροτική Τράπεζα είναι στο μάξιμο. Ακόμη σήμερα διαπλέκονται. Και το κυρίαρχο είναι αυτό. Αυτό θα πρέπει να δούμε σήμερα. Αυτό θα πρέπει να συμπεράνουν οι άνθρωποι. Και θα πρέπει τελικά να γίνει και να δοθεί η δικαίωση και σε εκείνους που μιλούσαν τόσα χρόνια. Βέβαια, κατά την άποψή μου, το πρόβλημά μας, το πρόβλημα της χώρας δεν είναι αυτό. Έτσι, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Κατά την άποψή μου, δεν υπάρχει καν πρόβλημα στη χώρα. Δευτερεύον είναι το ζήτημα του προβλήματος. Το κυρίαρχο είναι οι αποφάσεις οι διεθνείς του νεοφιλελευθερισμού ότι θα πρέπει να γίνει αναδιανομή των εισοδημάτων. Έτσι. Και εδώ βρήκαν ευκαιρία μέσα από την κρίση που έχουμε, την όποια οικονομική κρίση και όπως τη διαχειριστήκαν οι πολιτικοί μας την τελευταία διετία και μας οδηγήσαν εδώ που μας οδηγήσαν, να ανατρέψουν τα πάντα. Η συζήτησή μας λοιπόν η κεντρική είναι στην ανατροπή των εργασιακών σχέσεων, στην ανατροπή των θέσεων του εργαζόμενου σε σχέση με το κεφάλαιο. Αυτή ήταν η κεντρική μας συζήτηση και νομίζω ότι σε εκείνο το επίπεδο θα πρέπει να κλείσουμε. Ο Αποστόλης να μαζέψει μια σειρά ερωτήσεων, να απαντήσει και να κλείσει. Ερώτημα. Όχι, μια τοποθέτηση. Με αφορμή αυτά που είπε ο Ιάσονα και με σκοπό και με στόχο, έτσι, αυτό που λέμε κοινωνικοποίηση και αλληλεγγύη. Είναι πολύ σοφό αυτό που ξεκίνησε στον χώρο. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σε επίπεδο νομαρχιακών παραδειγμάτων, τουλάχιστον από μια δική μου εμπειρία, όσες προσπάθειες και αν γίνανε, επειδή αυτό έχει σχέση και με την τάξη και με την πάθεια, δεν μπορέσαμε να καταφέρουμε τίποτα. Όμως, σε επίπεδο τέτοιο, έτσι, να ξανααναβιώσουμε, να ξαναφέρουμε στην επιφάνεια παλιές μας συλλογικότητες, όπως είναι οι λέσχες, οι περίφημες λέσχες τότε, έτσι, μέσα από μια τέτοια διαδικασία μπορούμε, ας πούμε, πρώτα να κοινωνικοποιήσουμε τον χώρο, το δικό μας, έτσι, και να γνωριστούμε, βράδυ, να ξαναβρεθούμε, να ξαναπούμε ένα καφέ και μετά από εκεί, αν μπορέσουμε, αυτό δεν είναι το καλύτερο, να διαχειριστούμε έτσι και στην υπόλοιπη κοινωνία. Πιστεύω ότι είναι εύκολο για να γίνει, δηλαδή, τουλάχιστον στην περιφέρεια, αυτό το εγχείρημα πρέπει να το ξαναδούμε και να το ξαναδούμε πολύ σοβαρά και αν θέλετε να είναι και ένα στοίχημα δικό μας, προσωπικό, έτσι, αυτού του χώρου, το ότι πρέπει να αναβιώσουμε αυτή τη συλλογικότητα και μέσα από εκεί, εγώ πιστεύω ότι θα δημιουργηθούν και οι δυναμικές για άλλα πράγματα. Γιάννη. Να το ξαναδούμε. Συνοψίζοντας μάλλον και τις παρεμβάσεις που γίνανε, και δεν το έχω ξεχάσει. Λοιπόν, θα πω, θα ξεκινήσω από τον τελευταίο μιλητή, γιατί εκεί ακριβώς ήθελα να εστιάσω. Το είπα και στη δεύτερη ομιλία. Δίνοντας ενδεχομένως σε κάποιες ιδέες. Καταρχήν, τι εμποδίζει κάποιους τραπεζοϊπάλληλους που έχουν προοδευτικές ιδέες να απευθυνθούν στις πλατείες που υπάρχουν κινήματα και να κάνουν μια κουβέντα για τον τραπεζικό τομέα στην Ελλάδα του 2012. Φέρνοντας έναν εκπρόσωπο από μια τράπεζα συνεταιριστική από την Αργεντινή, από μια στη Γαλλία και από μια νικηφόρα τραπεζική απεργιακή κινητοποίηση που είναι πρόσφατα στην Ιταλία. Δεν καταλαβαίνω γιατί είναι τόσο δύσκολο να προδικάσουμε ένα αποτέλεσμα που δεν το δοκιμάσουμε καν. Νομίζω ειδικά σε ό,τι αφορά την αγροτική και την περιφέρεια, ότι είναι πανεύκολο να υπάρχουν συμμαχίες και κινήματα στον ρόλο που πρέπει να παίξει η τράπεζα στήριξη των αγροτών στην Ελλάδα το 2013, όταν υποτίθεται να υπάρξει μια προσπάθεια εξόδου από την ύφεση και την κρίση. Δεύτερον, πώς είναι δυνατόν να πείσεις κόσμο όταν δεν έχει προτάσεις? Ποιος θα τις κάνει προτάσεις, εγώ να σας πω? Υπάρχει μια πανούκλα ανάθεση σε αυτή τη χώρα
η οποία κρατάει 50 χρόνια. Ποιος θες να σου πει προτάσεις? Εγώ που δεν έχω ιδέα, εγώ στις τράπεζες δεν μπαίνω για μου πιάνει εγώ να. Ποια ηλικία όμως σε πιάνει εσένα? Άρα λοιπόν, θέλω να πω ότι αυτό το πράγμα πρέπει να το κάνουν οι τραπεζοϊπάλληλοι μαζί με τα υπόλοιπα κινήματα. Δεν μπορεί να γίνει από μόνο του. Να δώσω ένα παράδειγμα για να γίνει πιο σαφές. Ταχυδρομεία. Υπάρχει μια ευρωπαϊκή που έχει μια νομιμότητα. Υπάρχει μια εντολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι πρέπει μέχρι το 2014 υποχρεωτικά να απελευθερωθούν οι αγορές των ταχυδρομικών υπηρεσιών. Κοινώς να σπάσει το μονοπόλιο των ΕΛΤΑ, υπόσχεση στη Γαλλία κτλ. Αυτή τη μάχη οι υπάλληλοι στα ταχυδρομεία της Γαλλίας δεν μπορούν να τη δώσουν μόνοι τους, ειδικά απέναντι με κοινωτική νομοθεσία. Τι κάνανε? Απευθυνθήκανε στη γαλλική κοινωνία, η οποία έχει μια ευαισθησία στο θέμα που λέγεται ταχυδρομεία. Έχουν μια λατρεία οι Γάλλοι στα ταχυδρομεία. Και στήσανε κάλπες άτυπες σε χωριά, σε κομμοπόλεις, έξω από ταχυδρομεία και βγάλουν ένα άτιμο δημοψήφισμα με εκατομμύρια υπογραφές άτυπες, απευθυνόμενες στην κυβέρνηση και λέει: δεν μας ενδιαφέρει καμία κοινωνική νομοθεσία και νομιμότητα, κανένα μνημόνιο. Κάτω τα χέρια από τα ταχυδρομεία θα έχουμε πόλεμο. Δεύτερο παράδειγμα. Δημοψήφισμα στην Ιταλία. Πώς παρατήθηκε ο Μπερλουσκόνι? Πώς εξαφανίστηκε από το χάρτη? Έγινε ένα δημοψήφισμα για 4 βασικά ζητήματα που έχει να κάνει με το νερό, την ενέργεια, έχασε σε όλα, εξαφανίστηκε. Γιατί να μην παραδειγματιστούμε από τον τρόπο με τον οποίο το εργατικό κίνημα παντρεύεται με το κοινωνικό κίνημα, σε τοπικό επίπεδο, σε εθνικό, σε κλαδικό, για να μπορέσει να γίνει υπόθεση όλων μας το ζήτημα των τραπεζών. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τώρα, από εκεί πέρα, να πούμε και την πραγματικότητα. Ορίστε. Λέμε ότι δεν είμαστε ούτε Γάλλοι, δυστυχώς. Ναι, γιατί τι έχουν οι Γάλλοι? Δεν ξέρω. Έχω στη Γαλλία 3 χρόνια. Είμαστε ραγιάδες ακόμα. Σοβαρά? Βεβαίως και οσφιοκάρτες. Όχι, είχαμε και καλές στιγμές. Ακούστε κάτι λοιπόν τώρα, μια και λέτε για Γάλλους. Έτσι. Αυτή τη στιγμή, επειδή και εξ αντικειμένου στο Ειρήνη και σε μελετάμε τις εργασιακές σχέσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά και από πολιτική αναζήτηση, θέλω να σας ενημερώσω για το εξής δυσάρεστο. Εργατικό κίνημα υπάρχει μόνο στην Ελλάδα. Έχουμε ένα εξαγώγημα προϊόν, το οποίο το υποτιμάμε από την εκδήλωση της συσπήρωσης στο Νομοτέλ. Τώρα αυτό δεν είναι και προϊόν. Συγγνώμη. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Όχι, δεν είναι προϊόν, είναι αξία. Α, μπράβο. Το προϊόν έτσι για να τσιγκλίσω το πράγμα. Δεν μίλησα τόση ώρα γιατί μας εντός δεν είναι απαραίτητο. Δεν μπορεί να είναι προϊόν αυτό. Το προϊόν σε πολλά εισαγωγικά ξέρετε γιατί. Δεν είναι αξία μόνο, είναι αρχή. Είναι παράδοση. Αυτή τη στιγμή το μοναδικό εργατικό κίνημα που παλεύει με τον τρόπο που παλεύει στην Ευρώπη είμαστε εμείς. Και να πρέπει να παραδεχθούμε ότι επειδή έχει οπωσδήποτε υποστεί και ένα πολύ μεγάλο κλίμα η αριστερά τα τελευταία 20 χρόνια, το κλίμα είναι δύσκολο, δεν είναι καλό, δεν είναι ευνοϊκό το κλίμα για τα κινήματα στην Ευρώπη, ούτε στην Ελλάδα. Όμως υπάρχει και κάτι άλλο. Ότι έχουν σπάσει όλες οι αυταπάτες και ποτέ δεν ήταν πιο ανοιχτά τα αυτιά και τα μάτια των συνομιλητών μας και στον χώρο δουλειάς και εκτός. Θυμάμαι το 2004 είχαμε φάει τόσο ξύλο έξω από το Ιωνία 2000 που το ξύλο που έφαγε τώρα ο Μάριος εχθές ήταν προπόνηση. Θέλω να πω το εξής, ότι αν πριν από κάποια χρόνια έλεγες ότι ο καπιταλισμός είναι ένα σύστημα το οποίο καταστρέφει τον πλανήτη, σε περνάμε για τρελό. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν συνδικαλιστικές εκλογές όπου η αριστερά βγαίνει πρώτη δύναμη μετά από 30 χρόνια. Το υποτιμάμε και αυτό. Υποτιμάμε το γεγονός ότι μπορούμε να έχουμε νίκες όταν μπορέσουμε να απλώσουμε τα κινήματα πέρα και τα αιτήματα πέρα από το συντερνιακό. Το υποτιμάμε και αυτό. Αυτό το πρόβλημα της χαλιβουργίας και της ερευνητικίας, για να σας απαντήσω. Γιατί να κάνουμε τα ίδια λάθη? Τώρα, εδώ έχουν σημειωθεί μερικά ερωτήματα για το μνημόνιο και τις κλαδικές. Ξεκινάμε με αφετηρία ότι το μνημόνιο έχει οποιαδήποτε νομική υπόσταση. Το μνημόνιο δεν υπάρχει. Είναι φάντασμα. Η πρώτη δανειακή σύμβαση, άμα μπείτε στο site της Βουλής, είναι ως πρόταση νόμου από τον Ιούνιο του 10. Ό,τι ακολούθησε στα εργασιακά και στα ασφαλιστικά από το μνημόνιο του 10 δεν υπάρχει νομικά. Αν δεν ξεκινήσουμε από το να αμφισβητήσουμε την παρανομία του μνημονίου, δεν κάνουμε τίποτα. Κλαδικές συμβάσεις. Ναι, έχουν κατορθώσει, επίσης με παράνομο τρόπο, με συνταγματικό τρόπο, με τρόπο που παραβαίνει τις διεθνείς συνθήκες και το κοινοτικό δίκαιο, έχουν ανατρέψει την ιεραρχία και τώρα πάνω από τις κλαδικές είναι οι επιχειρησιακές συλλογικές συμβάσεις. Εφόσον το αποδεχθούμε αυτό.
εφόσον αποδεχτούμε τη νέα νομιμότητα. Και κάνω και ένα τρίτο ερώτημα. Για πάρα πολλές δεκαετίες, πριν το 1920-1930, τα εργατικά δικαιώματα υπήρχαν μόνο στην πιο τρελή φαντασία κάποιων παραγόνων επαναστατών. Δηλαδή, τώρα που έχουμε ένα εργατικό δίκαιο που θεμελιώνεται, είναι πιο εύκολο ή πιο δύσκολο από τότε. Και βάζω και μερικά αντικειμενικά στοιχεία που τα ξεχνάμε, μάλλον γιατί θέλουμε να αποφύγουμε τα δύσκολα. Και αυτό είναι και μια δικιά μου έτσι. Ένα δικό μου παράπονο για την αριστερά και τον τρόπο με τον οποίο μπαίνει μπροστά στους αγώνες στην Ελλάδα σήμερα. Κρύβεται πίσω από τις ιστορικές της υποχρεώσεις. Η εργατική τάξη είχε μοίκες, οι οποίες μέχρι τώρα, μέχρι το 2009 τις είχαμε, όταν ήταν μειοψηφία στο σύνολο του πληθυσμού. Τώρα η εργατική τάξη είναι πλειοψηφία παγκοσμίως, είναι το 70% του ενεργού πληθυσμού στην Ελλάδα και το 95% στις χώρες της Βορείου Ευρώπης. Δεύτερον, όταν είχαμε μοίκες, όταν η εργατική τάξη ήταν σε καθεστώς παρανομίας. Η απεργία, η κατάληψη. Το 8ωρο ήταν ανέκδοτα το 10 και το 20. Είχε μοίκες όταν αυτά ήταν παρανομία. Τώρα που είναι νόμιμα η δράση μας, μπορούμε να μαζευόμαστε εδώ χωρίς να κινδυνεύουμε, είναι πιο εύκολο και πιο δύσκολο. Και το κυριότερο, η εργατική τάξη είχε μοίκες ιστορικές όταν ήταν απομονωμένη και αμόρφωτη. Αυτή τη στιγμή το επίπεδο το εκπαιδευτικό και ο τρόπος επικοινωνίας των εργαζομένων στην Ελλάδα, στη Βόρεια Αφρική, στην Τινησία είναι υποδειγματικό. Γιατί μας παίρνει πανικός, δεν καταλαβαίνω. Εγώ δεν λέω ότι είναι εύκολο, ότι οι ιδέες μας είναι κυρίαρχες στην Ευρώπη. Αλλά αντικειμενικά μας συγκρίνουμε το 18, το 20, το 36 που ανέφερε και ο Γιάννης. Το έχουμε στην παράδοσή μας και στις αξίες μας. Το 36 στην Θεσσαλονίκη, στην Ισπανία, στην Γαλλία. Τα πράγματα ήταν πολύ πιο δύσκολα αντικειμενικά από ό,τι είναι τώρα. Αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να ξεπεράσουμε τα κόμπλεξ τα οποία μας έχουν επιβάλει τα τελευταία 10-15 χρόνια. Ότι όλα θα γίνουν με τον γνωστό τρόπο, με τον νόμιμο τρόπο, στους διαδρόμους, με ένα καλό νόμο, με ένα καλό βουλευτή, με έναν ωραίο διάλογο στον ΟΜΕΔ. Αν αποβάλουμε αυτό το κόμπλεξ που το έχει αποβάλει πολλοί κόσμος, πολύ περισσότερος κόσμος από ό,τι πιστεύουμε, θα έχουμε εντυπωσιακά αποτελέσματα το επόμενο διάστημα, διότι θα βαθύνει απότομα η κρίση. Θα έρθει ένα τέτοιο χαστούκι στην κοινωνία που θα είναι πολύ εύκολο να του πεις ότι εγώ συζητάω για άλλη κοινωνία, με άλλη τράπεζα, με άλλον αγροτικό πληθυσμό, με άλλη αγροτική οικονομία. Θα είναι πάρα πολύ πιο ανοιχτά τα μυαλά και τα αυτιά και τα μάτια από ό,τι είναι σήμερα, που είναι ακόμη πιο ανοιχτά από ό,τι πριν από 3 χρόνια. Είναι πολύ εύκολο να λες πράγματα τώρα και να τα υλοποιείς. Και το κυριότερο, πρέπει να βάλουμε και τη φαντασία μας να δουλέψει έτσι. Διότι όταν η νομοθεσία δεν είναι ευνοϊκή, κάνουμε αγώνα για μια νέα νομοθεσία. Στην Γαλλία, που είπαν κάποιοι, τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα στο συνδικαλιστικό κίνημα. Η συνδικαλιστική πυκνότητα είναι 7%. 7% των εργαζομένων συμμετέχει στα σωμάτια. Όταν λοιπόν δεν μπορούσαν να κάνουν κάποιες αντιδράσεις στα συνδικάτα, τι κάνανε? Απαγάγανε τους εργοδότες. Τους κλείνανε μέσα σε ένα γραφείο και λέγανε δεν θα βγεις από εδώ μέχρι να υπογράψεις σύμβαση. Αυτό είναι μια ενδιαφέρουσα ενέργεια. Προσέξτε κάτι, δεν χάνει το λόγο. Δεν χάνει το λόγο. Τα γαλλικά δικαστήρια δεν έχουν τολμήσει να κηρύσουν άκυρες αυτές τις συμφωνίες. Δεν αποτελεί ηρωνική. Εγώ έχω να σας πω. Είναι μια ενδιαφέρουσα η οποία πρέπει να μπει σε εφαρμογή. Και άλλες πολλές. Για να χαμηλώσει λίγο το ανάστημα. Αυτό. Και νομίζω ότι ειδικά εκεί που υπάρχουν τράπεζες χρόνου, εκεί που υπάρχουν πολυιατρία, όπως έλεγε ο Σάνος και τον Βόλο, όπως στις πλατείες, μπορούμε να κάνουμε συζητήσεις για όλα αυτά τα ζητήματα με πάρα πολύ μεγάλη αποδοχή και συμμετοχή από τον κόσμο. Δεν χρειάζεται να. Και κυρίως αυτό που έλεγε πριν συνάδελφος τώρα που τώρα μιλάει, τι να πω να πεις στους συναδέλφους. Καταρχήν, εάν τα ήξερες αυτά, θα πρέπει να ήδη να τα έχεις σαν γνώση, μεταφέρεις στους συναδέλφους σου και να πρέπει να έχουμε πάρει πρωτοβουλίες, να τα μάθουν όλοι οι συνάδελφοι και να δώσουμε και ιδέες. Δεν θα έρθουν ιδέες από κανένα φωστήρα. Σε διαβεβαιώ. Δεν μου αρέσει να νιώθω μαλωμένη και δεν είναι προσωπικό μου το θέμα. Αισθάνομαι ότι έχουμε όλοι κουφαθεί και είμαστε όλοι οκνηροί. Και αυτό είναι. Βεβαίως συμφωνούμε. Αλλά εκτός από το να συμφωνούμε στο να περιγράφουμε την οκνηρία μας, κάποια στιγμή κάπως πρέπει να κερδίσουμε την επιθυμία του άλλου να θέλει να μας ακούσει. Γιατί μέχρι στιγμής χάσαμε και αυτό. Είμαστε σε καλό δρόμο. Ωραία. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Πριν από 4 χρόνια, το 8 ή το 7, άμα έλεγα τα ίδια πράγματα που λέω τώρα, θα με περνάγανε για τρελό. Πρώτα είναι απαραίτητο να μην σκύψουμε. Καλά, αυτό είναι ξεπακούεται. Και όχι μόνο να μην σκύψουμε, αλλά και να μην σκύβουμε. Έτσι. Μπορεί κάποιος να είναι 1,10, 1,20, 1,58 μέτρα, δεν είναι απαραίτητο ούτε επιβάλλεται να σκύβει. Τελεία και πάμε. Λοιπόν, συνάδελφοι, επειδή βλέπω τις στρατιές των συναδέλφων, τις στρατιές των συναδέλφων
που παρακολούθησαν την εκδήλωση να αραιώνουν. Έχουμε ήδη ξεπεράσει κατά μισή ώρα το χρόνο που είχαμε υπολογίσει. Καλό. Βγήκε και έτσι ένα... Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε. Ελπίζουμε κατά την να βοηθήσαμε διευκρινήσεις την περιγραφή της κατάστασης. Αύριο όλοι μαζί στη συνέλευση για να αρχίσουμε στην πράξη να εφαρμόσουμε αυτά που συζητήσαμε. Σας ευχαριστούμε. Να πάμε και στο άλλο Θα ρωτήσω. Δεν σε ρωτήσω τώρα. Λέω, έλεγα και στη δίκη. Εμένα μου είναι μια απορία, όχι να με πείσει. Stop, cut.